Γεια σας! Είμαστε οι Sweet Moms και σας καλωσορίζουμε και πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα θα φτιάξουμε μπισκότα. Μπισκότα από την Bear. Θα φτιάξουμε όμως δύο είδη. Για μεγάλους, αλλά και για τους μικρούς μας φίλους. Για εξήγησέ μας, Χριστίνα. Ναι, θα αντικαταστήσουμε κάποια υλικά και θα χρησιμοποιήσουμε κάποια άλλα, τα οποία είναι φιλικά για τα παιδιά. Τέλεια! Πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε να δούμε τα υλικά μας.
είναι έτοιμα. Και μυρίζουν υπέροχα. Και από εμφάνιση όμως δεν πάνε πίσω, έτσι. Ναι, ειδικά τα παιδικά είναι τόσο χαριτωμένα. Να πούμε ότι τα παιδικά βγήκαν λίγο πιο σκούρα γιατί έχουμε βάλει μέσα ζάχαρη καρύδας. Τα δικά μας είναι κανονικά όπως τα ξέρουμε, άσπρα. Τα κλασικά από την Μπέ. Λοιπόν, πριν τα δοκιμάσουμε, να χαιρετήσουμε. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε και σήμερα. Ραντεβού την επόμενη εβδομάδα. Κάθε εβδομάδα έχουμε καινούριο βίντεο και να θυμίσουμε ότι ό,τι σχόλιο θέλετε να μας αφήσετε μπορείτε να το κάνετε στη σελίδα μας στο Facebook, είναι αυτή εδώ, ή κάτω από το βίντεο ακριβώς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Και πάμε να τα φάμε. Γεια σας. Γεια σας. Τα μπισκότα μας είναι έτοιμα. Και εμείς πανέτοιμες να δοκιμάσουμε επιτέλους. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Από εμφάνιση σκίζουν. Και του Οδυσσέα του άρεσε γιατί του έδωσα ένα. Λοιπόν, τα παιδικά να πούμε ότι είναι λίγο πιο σκούρα γιατί έχουμε βάλει ζάχαρη καρύδας μέσα. Για τους μεγάλους είναι άσπρα όπως τα ξέρουμε. Όπως ξέρουμε τα κλασικά από την Μπέ. Και νομίζω ότι θα δοκιμάσουμε και τα δύο. Βέβαια, για να έχουμε άποψη. Την γνώμη μας και για τα δύο. Τα παιδιά δοκίμασαν και τους άρεσαν.